Γεια σας, είμαι η Ντέιβι και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα σας έχω κάτι πολύ ιδιαίτερο, σας έχω σεκρετέρ. Αγαπώ σεκρετέρ, βρέθηκε στα χέρια μου αυτό εδώ το σεκρετέρ. Είναι ένα πανέμορφο κομμάτι. Όπως πάντα δεν ξέρω ακριβώς τι θα κάνω. Το μόνο που ξέρω είναι ότι στο πάνω μέρος θα μπει ένα τεράστιο ριζόχαρτο. Είναι συλλογή με τα καινούρια μεγάλα ριζόχαρτα. Βλέπετε, έχει σκόνη, είναι βρώμικο, οπότε σίγουρα ένα καλό πλύσιμο του χρειάζεται. Σπουνάδα έκανα με απορρυπαντικό πιάτο. Έχω το σφουγγαράκι, κάνω σαπουνάδα. Και στην κυριολεξία το πλένω. Θέλω να φύγει όλη η σκόνη και η βρωμιά που μπορεί να έχει επάνω. Και τώρα, καθαρό νεράκι, πανί, για να αφαιρέσω τη σαπουνάδα. Στίβω καλά το πανί μου. Και το σκουπίζω όλο πολύ καλά. Εδώ τα σημεία που έχουν φαγωθεί πρέπει να τριφτούν πολύ καλά. Εδώ πάνω θα μπει ένα μεγάλο ριζόχαρτο. Επειδή λοιπόν εδώ θα μπει ριζόχαρτο, θα βαφτεί ανοιχτό χρώμα. Όλο το υπόλοιπο θα βαφτεί με μαύρο βερολίνο. Πριν ξεκινήσω το βάψιμο, ψεκάζω το πινέλο μου με νερό για να αποκτήσει λίγη υγρασία. Λοιπόν, και ξεκινάω με το μαύρο. Πάντα, σε αυτά τα πινέλα τουλάχιστον τα στρογγυλά, δεν βουτάμε όλο το πινέλο μέσα. Θέλουμε το χρώμα μας να μένει στην άκρη, έτσι, γιατί βαφούμε την άκρη. Δεν πιέζουμε το πινέλο, βάφουμε πάρα πολύ απαλά. Πρέπει να σας πω ότι οι στρώσεις που βάζω είναι πάρα πολύ λεπτοί, επίτηδες. Ενδεχομένως να χρειαστεί και δεύτερο χέρι. Αυτό θα το δω όταν στεγνώσει το έπιπλο. Και πάμε δεύτερη στρώση. Πάλι με μαύρο χρώμα και θα το αφήσω να στεγνώσει πάρα πολύ καλά φυσικά. Το μπροστινό κομμάτι θα βαφτεί με πράγα γιατί θέλω ανοιχτόχρωμη βάση από κάτω λόγω του ντεκουπάζ. 2 στρώσεις πράγα λοιπόν. Εδώ βλέπετε το σεκρετέρ που είναι έτοιμο για να δεχτεί την υπόλοιπη επεξεργασία. Για να κάνουμε ντεκουπάζ εφαρμόζουμε πρώτα κόλλα για ντεκουπάζ πάνω στην επιφάνεια. Επειδή το ριζόχαρτό μου είναι αρκετά μεγάλο, όπως βλέπετε, θα το δουλέψω τμηματικά. Δηλαδή, βάζω πρώτα στην άκρη, κολλάω προσεκτικά το ριζόχαρτο και με μια ξύλινη σπάτουλα ή ακόμα και πλαστική μπορείτε, αφαιρώ τον αέρα που μπορεί να έχει μείνει κάτω από το ριζόχαρτο. Πολύ προσεκτικά για να μην το σκίσω. Πάλι η κόλλα για ντεκουπάζ βλέπετε το δουλεύω τμηματικά. Δεν βάζω σε όλη την επιφάνεια απευθείας την κόλλα για να μην μου κολλήσει σε σημεία που δεν θέλω και μου κάνει ζάρα. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο και μετά κολλάω επάνω το ριζόχαρτο. Προσπαθώντας να αφαιρέσω κάθε φορά πολύ προσεκτικά τον αέρα. Και το τελευταίο κομμάτι, ξανά κόλλα. Και το ριζόχαρτο. Αφού έχω σιγουρευτεί ότι δεν έχω αέρα κάτω από το ριζόχαρτο,
και έχει κολλήσει πολύ καλά σε όλα τα σημεία, περνάω κόλλα για ντεκουπάζ και πάνω από το ριζόχαρτο, ξεκινώντας πάντα από το κέντρο και πηγαίνοντας προς τις άκρες. Με αυτόν τον τρόπο, εάν έχει εγκλωβιστεί κάπου αέρας, καταφέρνω να τον αφαιρέσω. Πολύ σημαντικό για να μην σας σχιστεί το ριζόχαρτο είναι να έχετε πάντα επαρκή ποσότητα κόλλας επάνω στο πινέλο. Με ένα μυτερό εργαλειάκι κόβω το ριζόχαρτο στο σημείο που είναι η κλειδαριά και το αφήνω να στεγνώσει και αυτό πολύ καλά. Τώρα που έχει στεγνώσει, με ένα γυαλόχαρτο αφαιρώ τις άκρες που περισσεύουν. Και βλέπετε πόσο όμορφα έχει κοπεί το ριζόχαρτο με αυτόν τον τρόπο, χωρίς να αφήσει καθόλου στραβά σημεία. Τώρα θα χρησιμοποιήσω τη Magic Dust, το έχω δείξει πάρα πολλές φορές σε άλλα βίντεο και επειδή θα βγει πολύ μεγάλο αυτό το βίντεο είπα να μην σας το δείξω και εδώ, μπορείτε να το δείτε όμως σε προηγούμενα βίντεο, το πώς ακριβώς φτιάχνουμε το υλικό με τη Magic Dust. Είναι σχεδόν ίσα μέρη, σκόνη και χρώμα κυμολίας. Εφαρμόζω στα σημεία που θέλω να κάνω παλαίωση ή σε περισσότερα ακόμα και εκεί που θέλω να κάνω ανάγλυφη την επιφάνεια. Τώρα που έχει στεγνώσει το υλικό πολύ καλά, είναι πολύ σημαντικό να στεγνώσει πολύ καλά, ξεκινάω την τεχνική του στεγνού πινέλου. Ξεκινάω με πολύ μικρή ποσότητα έτσι ώστε να σιγουρευτώ εάν μου αρέσει το αποτέλεσμα και αν δεν μου αρέσει απλά συνεχίζω να βάφω από πάνω περισσότερες στρώσεις. Δουλεύω τμηματικά, κάνω ένα κομμάτι για να σιγουρευτώ ότι μου αρέσει έτσι όπως το κάνω. Το καλό σε αυτή την περίπτωση είναι ότι μπορώ να το ανοίξω όσο περισσότερο θέλω, δηλαδή να το κάνω ακόμα πιο φωτεινό, προσθέτοντας χρώμα. Εάν δεν είστε σίγουροι λοιπόν για το αποτέλεσμα που θέλετε, μπορείτε να ξεκινήσετε κι εσείς με αυτόν τον τρόπο. Προσθέτοντας λίγο χρώμα κάθε φορά και λίγο περισσότερο μέχρι να φτάσετε στο επιθυμητό αποτέλεσμα. Πράγα λοιπόν σε όλο το σεκρετέρ. Και επειδή μου φαίνεται αρκετά σκοτεινό, τελικά αποφασίζω να προσθέσω κι άλλο χρώμα για να φωτίσει. Και πάνω στο ριζόχαρτο έχει γίνει η τεχνική με τη Magic Dust και εκεί πάλι χρωματίζω με πράγα. Τώρα που έχω καταλήξει ακριβώς την ποσότητα του ανοιχτόχρωμου που θέλω, δουλεύω πολύ πιο γρήγορα και προσθέτω απευθείας περισσότερη ποσότητα. Μπαίνω και λίγο μέσα στο ριζόχαρτο για να μην υπάρχει διαφορά στο χρώμα. Το ίδιο και στα πλαϊνά, βλέπετε ότι είναι παντού ανάγλυφο το επιπλό μου και αυτό χάρη στη Magic Dust. Τα ποδαράκια. Και εδώ βλέπετε το έπιπλο βαμμένο με ένα χέρι, με μία στρώση δηλαδή, δουλεύοντας με την τεχνική του στεγνού πινέλου. Τώρα παίρνω τη σπάτουλα και αρχίζω και ξύνω σε ορισμένα σημεία όπου θέλω να κάνω παλαίωση. Τη συγκεκριμένη παλαίωση, γιατί θα κάνουμε κι άλλες. Και τώρα παίρνω το Παρίσι, το καινούριο μου Παρίσι, βάζω σε ένα μπολ και προσθέτω νερό. Πρέπει να σας πω ότι εδώ θα κάνω την τεχνική wash. Στην ουσία είναι νερωμένο χρώμα το οποίο το εφαρμόζουμε πάνω στην επιφάνεια και με ένα βρεγμένο πανί ταμπονάρουμε. Αφαιρούμε όσο θέλουμε και όσο μας αρέσει. Δεν υπάρχει κανόνα στο πόσο πρέπει να αφαιρέσουμε, εξαρτάται κάθε φορά από το αποτέλεσμα που θέλουμε να δώσουμε στην επιφάνεια.
Εφαρμόζω χρώμα, ταμπονάρω με βρεγμένο πανί για να αφαιρέσω όσο χρειάζεται και μπορώ να βοηθήσω και με το σφουγγάρι θαλάσσι που θα απορροφήσει περισσότερο χρώμα και θα αφήσει λιγότερο στην επιφάνεια. Το σεκρετέρ είναι έτοιμο με την τεχνική του wash. Έχει γίνει σε όλη την επιφάνειά του και τώρα θα κάνω την ίδια τεχνική, αλλά αυτή τη φορά θα ανακατέψω το Λονδίνο με το Βερολίνο, το γκρι με το μαύρο. Θα προσθέσω νερό και θα κάνω ακριβώς την ίδια τεχνοτροπία. Όχι παντού αυτή τη φορά όμως. Θα επιμείνω στις γωνίες. Κάθε φορά που θέλετε να φέρετε περισσότερο χρώμα, το πανί σας πρέπει να είναι καθαρό. Αλλιώς το μόνο που καταφέρνετε είναι να πασαλίβετε. Τα τρεξίματα αυτά θα τα εκμεταλλευτώ γιατί θα δώσει μια πιο vintage εικόνα στο τέλος. Βλέπετε ότι είναι επιλεγμένα τα σημεία που κάνω την τεχνοτροπία, δεν θα γίνει σε όλη την επιφάνεια, πιο πολύ στο μπροστινό μέρος και στα πλαϊνά μόνο στις γωνίες. Εδώ στο πλαϊνό μέρος θα γίνει μόνο περιμετρικά για να μην σκουρίνει πάρα πολύ η επιφάνεια. Και βέβαια λίγη βαρσοβία. Βαρσοβία γιατί το ριζόχαρτο από μόνο του έχει πάνω χρώμα που μοιάζει με τη βαρσοβία. Οπότε σε ορισμένα σημεία, ακριβώς με την ίδια τεχνική, θα προσθέσω και τη βαρσοβία. Και επειδή εγώ δεν μπορώ να ζήσω χωρίς Δουβλίνο και νομίζω ότι θα ταιριάξει αυτό το πολύ λίγο, εφαρμόζω και Δουβλίνο. Και επειδή θέλω να ταιριάξει και με το ριζόχαρτο, κάνω μικρές επεμβάσεις και πάνω στο ριζόχαρτο. Αλλά πολύ μικρές. Όταν τελείωσε το έπιπλο, άρχισε κατά περίεργο τρόπο να φωνάζει από μόνο του ότι θέλει πιτσιλιές, οπότε δεν μπορούσα να του χαλάσω χατήρι και κάνω πιτσιλιές με Πράγα και Λονδίνο, δύο διαφορετικά χρώματα. Πάμε λοιπόν τώρα στο εσωτερικό του σεκρετέρ, το οποίο το βάφω και αυτό όλο με Παρίσι. Για να μην δυσκολεύομαι, περνάω τις άκρες της γωνίες με πινέλο. Και όλο το υπόλοιπο με ρολό. 2 στρώσεις Παρίσι για το εσωτερικό. Το αφήνω να στεγνώσει πάρα πολύ καλά. Και τώρα stencil. Με μαύρο χρώμα εφαρμόζω stencil γύρω-γύρω σε στυλ δαντέλας.
και θέλω αυτό το stencil να φαίνεται τρισδιάστατο και θα εφαρμόσω και πράγα από πάνω. Τοποθετώ ξανά το stencil στο σημείο που το είχα κάνει και το μετακινώ ελαφρά προς τα πάνω ή προς τα κάτω, δεξιά ή αριστερά. Έτσι ώστε όταν σηκώσω το stencil να φαίνεται και το μαύρο και το ιβουάρ. Και θα φαίνεται κάπως έτσι. Και μόλις στεγνώσει πολύ καλά, παίρνω το Λονδίνο, εφαρμόζω επάνω στο σημείο που έχω κάνει το stencil και απλώνω το χρώμα με βρεγμένο σφουγγάρι. Στα συρτάρια προτίμησα το Παρίσι για να σβήσουν και να μην φαίνεται τόσο έντονο το stencil. Το θέλω λίγο πιο αχνό. Κερί για τελείωμα σε όλη την επιφάνεια και εσωτερικά και εξωτερικά. Και το έπιπλό μας είναι έτοιμο. Αυτό ήταν το βιντεάκι μας για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Όλα τα προϊόντα όπως πάντα θα τα βρείτε κάτω από το βίντεο στην περιγραφή. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε και θα σας δω την επόμενη φορά. Γεια σας!